μισό λεπτό να σας αναπτύξω για κάτι πολύ ευχάριστο. Παρακαλούμε την κυρία Τσιπροστεφανάκη Νίκη, η πρόεδρος των Κρητών Πανασσού, να έρθει να δώσει μία πλακέτα αγωνιστική στα παιδιά του χορευτικού, τα οποία χορεύουν για το Σύλλογο του Πανασσού. Κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα και νιώθω ιδιαίτερη τιμή που βρίσκομαι ανάμεσά σας και σαν εκπρόσωπος του συλλόγου του κοριού μου, που νιώθω πολύ περήφανη γι' αυτό, να δώσω τιμητική πλακέτα στην κυρία Μαρία Κακουλάκη, την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Κρητών το Μικρή. Και στο χορευτικό συγκρότημα του Συλλόγου, που επί σειρά ετών πρόσφερε τις υπηρεσίες του και την ομορφιά του στις εκδηλώσεις του Συλλόγου μας. Αυτά δεν ξεχνούνται. Και ξέρω από τους παλαιότερους ότι οι άνθρωποι της προσφοράς και του πνεύματος πρέπει να βραβεύονται. Εγώ λοιπόν σήμερα με πολύ χαρά και με πολύ συγκίνηση θέλω να βραβεύσω την κυρία Μαρία Κακουλάκη, την πρόεδρο, και τα παιδιά του χορευτικού συλλόγου και θα απονέμω τιμητική πλακέτα σαν ένα μικρό δείγμα αγάπης και ευχαρίστησης για όλα αυτά που πρόσφεραν τόσα χρόνια. Και να ξέρετε, παιδιά μου, ότι σήμερα είναι 10 χρόνια από την ημέρα που εσείς ερχόσαστε στο σύλλογο μου. Και με την ομορφιά σας αναβαθμίζατε τη βραδιά. Σας ευχαριστώ από τα μάτια της καρδιάς μου και θα ήθελα τον υπεύθυνο του χορευτικού, τον κύριο Δημήτρη Μουλάκη, και την κυρία Μαρία Κακουλάκη εδώ μπροστά μου, γιατί χωρίς την πρόεδρό σας ίσως εσείς δεν θα μας ξέρατε και δεν θα είσαστε κοντά μας. Άρα οφείλω να δοθεί πλακέτα και στην πρόεδρο και σε εσάς. Με πολύ αγάπη και με πολύ συγκίνηση σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τόσο προσωπικά εσάς, όσο και το σύλλογό σας για τη μεγάλη προσφορά σε εμάς. Αυτά είναι αμοιβαία. Όλοι γνωρίζουμε το έργο σας εδώ και πολλά χρόνια στο σύλλογο του χωριού σας. Άλλωστε, είναι δυνατόν η νύφη να μην είναι δραστήρια εφόσον η πεθερά, η κουνιάδα. Εντάξει, λάθος. Η πεθερά δραστήρια ήταν. Όλο το σωλή δηλαδή. Λοιπόν, εγώ είμαι περήφανη τα χρόνια που προσφέραν τα παιδιά του χορευτικού μας, την προσφορά του στο Σύλλογο Πανασσό, με την νύφη μου, την αδελφή μου, γιατί δεν είναι νύφη, είναι αδελφή μου, γιατί εμείς, δόξα τω Θεώ, είμαστε αγαπημένοι, είμαστε βιασμένοι και θέλω να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ που τιμάει τα παιδιά μας αυτά τα χρόνια πρόθυμα πάνε να χορέψουν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους, για το Πανασσό, για το ΔΣ του Πανασσού που κίνησε και είπε να δοθεί την πλακέτα στα παιδιά μας. Και εδώ είναι η Ειρήνη η Χουστουλάκη, η οποία είναι και αυτή από το Πανασσό. Του Γιώργη του Χουστουλάκη, κόρη, Γιώργο και Ελευθερία να φέρετε τα παιδιά σας. Ιδιαίτερα υπερήφανη που αυτό το μορφοκόριτσο είναι από το Πανασσό. Παρακαλώ χειροκροτήστε την Ειρήνη μας, είναι για μας και όλα τα παιδιά. Με πολύ αγάπη επιτρέψτε να τα φιλήσω ένα-ένα ξεχωριστά. Έλα Δημήτρη, σαν υπεύθυνος χορευτικού, παράλαβε και όλοι μαζί παραλάβατε την πλακέτα που σας θύμισε ο Πανασσός για τις υπηρεσίες που προσφέρατε στο χωριό τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Πρώτα στα παιδιά μας που πάντα πρόθυμα, μόλις του πω παιδιά θα πάμε στο Πανασσό, ναι Μαρία θα πάμε. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ και στα παιδιά και στο ΔΣ του Συλλόγου και σε όλους σας. Να είστε καλά, καλή διασκέδαση, η πίστα είναι για όλους σας και για όλους μας. Και θέλω να σας κάνω τώρα μια ανακοίνωση. Έχουμε στο τραπέζι, έχουμε τα δώρα
τις καταστάσεις. Αυτά ένα μέρος, και θέλω να μας βοηθήσετε, ένα μέρος θα πάνε για να συμπληρώσουμε κάτι στολές που μας λείπουν για τα παιδιά, και θέλω σας παρακαλώ να μας βοηθήσετε. Είναι πλούσια τα δώρα μας και τώρα θα βγούμε να στα τα δώσουμε, στηρίξτε μας για να συμπληρώσουμε τις άλλες στολές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους, και επίσης θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια του Γρηγόρη, του Βασιλάκη, του Βασιλάκη, που όλα αυτά τα χρόνια μας παραδίδει τις στολές των παιδιών μας καθαρές και τα χειρίζονται. Όπως και όλους τους προσφορές που έχουμε, γιατί μπερδεύαμε και λιγάκι, αλλά για τη συγκίνηση είναι, συγχωρέστε με, που μας προσφέραν τα δώρα, όπως οι Κολοβούλους, όπως οι υπόλοιποι όλοι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους λογοθέτες, και να είστε σίγουρα ότι εμείς πάντα θα είμαστε δίπλα να τους, και στο κομμάτι το Μανώλη. Μανώλη, σας ευχαριστούμε για την προσφορά στο Σύλλογο. Λοιπόν, στηρίξτε το Σύλλογο μας, και θέλω να ευχαριστήσω με τον διευθυντή της τραπέζης της Εθνικής στην Παλίνη, που μας, Γιάννη Παπαδάκη, που μας τιμάει πάντα με την παρουσία του, και εγώ ξέχασα να το γράψω πολύ. Γιάννη, σου ζητώ συγγνώμη. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Καλή διασκέδαση και την Τσικλοπέμπτη. Παιδιά μου, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους. Την Τσικλοπέμπτη, 7.30 ώρα με 8, σας περιμένουμε στο Σύλλογο Αδαμαντίου Κοραή, με ζωντανή μουσική που λέει ο Δημήτρης. Να έρθετε να διασκεδάσουμε, πάρτε τα φαγητά σας και ελάτε εκεί να διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Να θυμηθούμε τα παλιά. Και ο Γέρακας, τον καλάμε. Γέρακα, σε περιμένουμε. Σας κάναμε ανοιχτή πρόσκληση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους και για όλες. Καλή διασκέδαση και του χρόνου με υγεία. Τώρα στηρίξτε την αρχαιοφόρο μας. Σας παρακαλώ.